Αυτό το podcast έχει δύο φορμές. Η μία ήταν το έγκλημα και τιμωρία που διαβάζω τον τελευταίο καιρό και πριν 2-3 εβδομάδες διάβασα ένα κομμάτι που κάποιος έλεγε για τη νέα γενιά πόσο πλέον είναι όλοι καλομαθημένοι και τα βρίσκουν όλα εύκολα. Τα κλασικά που ακούμε και σήμερα, απλά το έγκλημα και τιμωρία γράφτηκε σε μια τελείως άλλη εποχή και σε μια τελείως άλλη κοινωνία, στην Ρωσία του 1800. Και προχθές με έπιασε ένα παραλήρημα 3 ώρα το βράδυ και το άκουσε η καημένη κοπέλα μου όλο. Μιλούσα για περίπου 1 ώρα για την ηθική και την εξέλιξη του ανθρώπου και το πώς δεν έχει εξελιχθεί καθόλου. Θα φτάσω και σε αυτό. Όσον αφορά το πρώτο κομμάτι, τις παλαιότερες γενιές να κατηγορούν τις νεότερες, υπάρχει ένα εξαιρετικό βίντεο στο YouTube το οποίο έχει τίτλο The History of Adults Blaming the Younger Generations, κάπως έτσι, και δείχνει τίτλους ή άρθρα εφημερίδων ή αποσπάσματα θεατρικών έργων ή οτιδήποτε που λένε κάθε φορά ότι η νέα γενιά πλέον είναι καλομαθημένη, η ηθική της νέας γενιάς δεν ξεκινάει από τα νεότερα, τα social media είναι καταστροφή και ότι διαλύουν την ηθική, πάει πιο πίσω και λέει ότι τα θέατρα είναι η καταστροφή και η ηθική κατάπτωση, το make-up, το ντύσιμο, και φτάνει μέχρι τον Αριστοτέλη τον 4ο αιώνα π.Χ. να λέει πάλι ότι η νέα γενιά δεν έχει ηθική κατάπτωση και καλομαθημένη και τέτοια. Και είναι ένας πολύ ωραίος δείκτης για να δείτε πόσο δεν έχει αλλάξει ο άνθρωπος στον πυρήνα του. Και πάνω σε αυτό είναι ακόμα στοιχείο στο κύριο θέμα μου, ότι ο άνθρωπος δεν έχει καταφέρει να κυριαρχήσει πάνω στη φύση του. Έχει καταφέρει να κυριαρχήσει μόνο, και αυτό σε ένα βαθμό μεγαλύτερο μικρότερο, τώρα το κρίνει ο καθένας, πάνω στη φύση γενικότερα και πάνω στον πλανήτη, αλλά δεν έχει καταφέρει να κυριαρχήσει πάνω στον δικό του εαυτό. Διάβαζα ένα βιβλίο του Jordan Peterson, ο οποίος προσπαθούσε να φτάσει τέλος πάντων στην νοοτροπία του ανθρώπου και να δώσει κάποιες συμβουλές για τον τρόπο που πρέπει να ζεις και να φέρεσαι, και έφερνε ως παράδειγμα τους αστακούς και έλεγε ότι οι αστακοί, έχουν μια ιεραρχία όπως έχουν και οι άνθρωποι και φαντάζομαι οι περισσότερες κοινωνίες έμβιων όντων, αν όχι όλες, που αναλόγως το πόσο δυνατός είναι κάποιος αστακός, πόσο όμορφος ή ό,τι αντίστοιχο έχουν οι αστακοί, πόσες μάχες έχει κερδίσει εναντίον όλων αστακών, πόσο καλό καταφύγιο έχει, τέλος πάντων όλα αυτά που μετράνε στους αστακούς ως ένδειξη ομορφιάς, δύναμης και πλούτου, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχει να βρει καλύτερες αστακίνες. Και αντίστοιχα, και σκεφτόμουν το ίδιο ισχύει και στους ανθρώπους σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν είναι κάτι καινούριο αυτό που λέω, αλλά οι πλούσιοι άνθρωποι, οι επιτυχημένοι άνθρωποι, οι διάσημοι άνθρωποι, οι δυνατοί, οι όμορφοι, είχαν από πάντα και ακόμα έχουν περισσότερες επιτυχίες, περισσότερες γυναίκες, πιο όμορφες γυναίκες από τη μεριά του άντρα. Αντίστοιχα από τη μεριά της γυναίκας, οι πιο όμορφες και αυτές που καταφέρουν να δείξουν ότι είναι διαθέσιμες αναπαραγωγικά, έχουν και πιο εύκολες επιτυχίες, γιατί αυτό πάει καθαρά στο ένστικτο και δεν έχει να κάνει με το γούστο. Το ένστικτο της αναπαραγωγής, το οποίο είναι ο πυρήνας της ανθρώπινης ύπαρξης, είναι ο πυρήνας της ύπαρξης κάθε έμβιου όντως, είναι ο σκοπός, όχι ο σκοπός του ανθρώπου, αλλά είναι ο σκοπός της ζωής καθαρά φυσικά από άποψη της γης, του πλανήτου του, βγάζοντας απ' έξω οτιδήποτε μεταφυσικό, οτιδήποτε οντολογικό και ηθικό. Κάθε εμβιόν έχει την μόνη επιθυμία, με εξαίρεση στον άνθρωπο, απλά να μεγαλώσει το είδος του, να παράγει το είδος του. Ο άνθρωπος το έχει ξεπεράσει αυτό στη θεωρία. Πλέον ο σκοπός του ανθρώπου δεν είναι το να κάνει παιδιά, και ίσως και εδώ
πάρα πολλά χρόνια, δεν είναι αυτός ο σκοπός του, αλλά δεν έχει καταφέρει να κυριαρχήσει πάνω στο αναπαραγωγικό ένστικτο. Έχει καταφέρει να το περιορίσει. Ο άνθρωπος δεν αποφεύγει το σεξ. Και από τη μία έχει μια λογική. Απλά περιορίζει τα αναπαραγωγικά του αποτελέσματα. Με τους διάφορους τρόπους αντισύλληψης. Το οποίο από τη μία έχει μια λογική. Θα πει κάποιος ότι δεν έχουμε λόγο να χάσουμε την ειδονή, εφόσον μπορούμε να έχουμε και την πίτα ολόκληρη και το σκυλοχορτάτο στις περισσότερες περιπτώσεις. Απλώς το θέμα είναι ότι το πράγμα είναι αρκετά πιο βαθύ. Δεν είναι μόνο θέμα ειδονής. Οι ειδονοί προσφέρουν και άλλα πράγματα και χαρά προσφέρουν και άλλα πράγματα και για μεγαλύτερη διάρκεια και πιο άκοπα. Το κυνήγι και η ανάγκη ικανοποίησης του αναπαραγωγικού ενστίκτου ως το βαθμό που μας σέρνει και μας καθοδηγεί, δηλαδή ακριβώς πριν την αναπαραγωγή, που μετά μπαίνει στη μέση και το financial κομμάτι και το κομμάτι ότι αν δημιουργήσω έναν ακόμα άνθρωπο εγώ πάβω να υπάρχω και όλο μου το είναι πως να μεγαλώσω αυτόν τον άνθρωπο, ή θα έπρεπε να είναι τέλος πάντων. Αυτό το κομμάτι και το κομμάτι αναζήτηση συντρόφου και από τα δύο φύλλα παίζει ένα τεράστιο ρόλο στην καθημερινότητά μας και στη σύγχρονη κοινωνία και έχει ένα πολύ πιο σημαντικό ρόλο από αυτό που βγάζει νόημα να έχει. Δεν μπορεί δηλαδή μόνο για την ειδονή, δεν δικαιολογεί την συνεχή αναζήτηση, τον πόθο, τον πόνο, τη δυσκολία και το effort που δίνει ο άνθρωπος σε αυτό. Και στην πραγματικότητα ο άνθρωπος κατάφερε να κυριαρχήσει αυτό και να πείσει τον εαυτό του ότι αν δεν θέλω να αναπαραχθώ, αποφεύγω τελείως να ασχολούμαι με αυτό και βάζω όλο μου το effort σε κάτι τελείως διαφορετικό, στους υπόλοιπους στόχους της ζωής μας, η ανθρωπότητα θα ήταν πολύ πιο μπροστά. Αλλά ο άνθρωπος έχει αποτύχει πλήρως να κυριαρχήσει πάνω στον εαυτό του. Προφανώς μιλάω για το σύνολο σαν κοινωνία και δεν μιλάω για ανθρώπους μεμονωμένα, που εννοείται υπάρχουν και εξαιρέσεις και πιθανόν πολλές. Αλλά ο άνθρωπος σαν κοινωνία δεν έχει καταφέρει να ξορκίσει τα ενστικτά του και τις καταβολές του και δεν διαφοροποιείται σχεδόν σε μηδενικό βαθμό από τον αρχαίο άνθρωπο και τον πρωτόγονο άνθρωπο, το οποίο είναι πολύ εμφανές και στους αρχαίους μύθους, ιστορίες, στα θέατρα, το ότι τα αρχαία θέατρα και αρχαίες ιστορίες είναι ακόμα και σήμερα διδακτικά, δείχνουν ότι η φύση του ανθρώπου ή δεν μπορεί να αλλάξει ή ο άνθρωπος αποτυγχάνει να την αλλάξει και να τη βελτιώσει. Ίσως και όλος ο άνθρωπος δεν το έχει προσπαθήσει αρκετά. Δεν είχε πιθανώς και την πολυτέλεια μέχρι τα τελευταία λίγα χρόνια να ασχοληθεί με το να βελτιώσει τη φύση του, με τη ρούσια επιβίωση. Πλέον όμως φαίνεται ότι αν και έχει την πολυτέλεια ο άνθρωπος να το κάνει, ψάχνει πάλι, κινείται πάλι προς αντίθετες κατευθύνσεις, προς άλλες κατευθύνσεις. Προσπαθεί να βρει την ειδονή, προσπαθεί να βρει την απόλαυση, προσπαθεί να βρει αυτά που έψαχνα από πάντοτε δηλαδή. Και προσπαθεί να κάνει τα πράγματα ευκολότερα και να φτάσει ίσως για άλλη μια φορά. Ο πύργος της Ζωαβέλ συνεχίζει να υφίσταται ως όνειρο για τον άνθρωπο. Απλώς τώρα δεν χτίζει τεράστια κτίρια, αλλά χρησιμοποιεί την τεχνολογία για να γίνει θεός. Όχι θεολογικά, δεν θέλω να ασχοληθώ με το κομμάτι της θρησκείας της θεολογίας, αυτό το κομμάτι. Καθαρά από απόψη να υπερβεί τη φύση του και να υπερβεί τη φύση γύρω του. Και αντί να προσπαθήσει να υπερβεί τη φύση του κατανικώντας τα ενστικτά του και παίρνοντας αποφάσεις λογικά, αντί γι' αυτό προσπαθεί να υπερβεί τις εξωτερικές του δυνατότητες μόνο. Το σώμα είναι πολύ πιο ωφελημένο από το πνεύμα στη σύγχρονη ανθρωπότητα.
στην ανθρωπότητα μάλλον, στο σύνολό τους. Είναι πολύ πιο δύσκολο να πολεμήσεις τα ένστικτά σου. Και τα ένστικτα μένουν σταθερά, ακόμα και στην σύγχρονη. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Ακόμα και σε μια κοινωνία που φαίνεται να αλλάζουν όλα κοινωνικά και ηθικά και οι απόψεις και να υπάρξουν κοσμοϊστορικές αλλαγές, οι πραγματικές σκέψεις και οι εσωτερικές σκέψεις των ανθρώπων δεν έχουν αλλάξει πολύ. Είναι εμφανές αυτό, προσωπική μου άποψη, σε βίντεο τύπου. Δεν ξέρω αν θα έχετε δει κάποια που περπατάνε και ρωτάνε κοπέλες στον δρόμο και τις λένε πόσα θα ήθελες να βγάζει ένας άντρας για να βγεις μαζί του, για να έχεις κάποια σχέση μαζί του. Και απαντάνε διάφορα ποσά. Το θέμα δεν είναι να επικεντρωθούμε στα ποσά και στο πόσο delusional λογική μπορεί να είναι μια εκάστοτε κοπέλα. Δεν έχει κάποια σημασία αυτό. Αυτό έχει να κάνει με τον εκάστοτε άνθρωπο. Αλλά με το ότι είναι υποσυνείδητα ένας ενστερνισμός του άντρα που παρέχει, που κάνει provide στο σπίτι και στην οικογένεια, και της γυναίκας που συνεισφέρει με άλλους τρόπους. Συνεισφέρει στην οικογένεια, συνεισφέρει στην ευτυχία της οικογένειας, συνεισφέρει στην ομοιογένεια και προφανώς στην αναπαραγωγή. Και όλα αυτά γίνονται αρκετά υποσυνείδητα και ακόμα και από γυναίκες που αν τις ρωτήσεις από αυτού θα σου πούνε ότι όχι, εγώ δεν έχω ανάγκη και εγώ μπορώ να παρέχω στον εαυτό μου, και είναι πολύ πιθανό να τα πιστεύουν όντως. Και αντίστοιχα, οι αντίστοιχοι άντρες που ρωτάνε τι θα ήθελαν, πολύ σπάνια είναι το οικονομικό κομμάτι και ζητάνε άλλα πράγματα, ζητάνε ασφάλεια συνήθως και επιβεβαίωση. Επιβεβαίωση, όχι επιβεβαίωση για τη χαρά της ματοδοξίας, αλλά για να νιώθει ότι αξίζει, ότι είναι αγαπητός και ότι αξίζει να μοχθήσει και να παλέψει για κάτι και για κάποιους. Και όλα αυτά, ακόμα κι αν οι άνθρωποι πλέον δεν τα πιστεύουν λογικά και συνειδητά, εξακολουθούν σε πολύ μεγάλο βαθμό να τα ενστερνίζονται ή να κινούνται με βάση αυτά. Δεν ξέρω αν υπάρχει τρόπος ο άνθρωπος να κυριαρχήσει εν τέλει πάνω στην βιολογία του, χωρίς να γίνει ερημίτης ή χωρίς να κάνει αλλαγές πάνω στο DNA του, οι οποίες θα μπορούσαν να είναι και καταστροφικές και είναι μια καταπολέμηση της φύσης, ίσως μια προσβολή στη φύση. Και είναι πάλι ένα shortcut. Το θέμα είναι ότι αν ο άνθρωπος, το πραγματικό ερώτημα είναι αν ο άνθρωπος μπορεί να κυριαρχήσει πνευματικά πάνω στη φύση του, να καταπολεμήσει τις αδυναμίες του και να αντιληφθεί όλο του το είναι, να καταλάβει τα ένστικτά του, να καταλάβει τις αδυναμίες του και να καταλάβει τα θέλω του, και έτσι να μπορέσει να φτάσει στο αληθινό του potential και στην αληθινή του δυναμική και εκεί που μπορεί πραγματικά να φτάσει. Είναι στα μάτια μου εντυπωσιακό το πως ο άνθρωπος δεν έχει καταφέρει να κυριαρχήσει και να αλλάξει καθόλου. Ίσως βέβαια βιολογικά και εξελικτικά να μην ήταν τόσο εύκολο αυτό, γιατί ο άνθρωπος υπάρχει λίγα χρόνια πάνω στη γη και η εξέλιξη είναι αργή και λίγο περίεργη ως θεωρία. Ενώ το πώς λειτουργεί είναι λίγο περίεργο ακόμα, οι ταχύτητες και οι πραγματικές μεταβολές που έχει. Αλλά ενώ έχουν αλλάξει τόσα πολλά στον τρόπο που ζει ο άνθρωπος, δεν έχουν αλλάξει σχεδόν καθόλου πράγματα στον τρόπο που σκέφτεται και στα κίνητρα πίσω από τις αποφάσεις του. Στα πραγματικά κίνητρα. Στα βαθύτερα ένστικτα και στα πράγματα που καθοδηγούν την κάθε κίνηση και την κάθε απόφαση. Οι δυνατότεροι αστακοί είναι αυτοί που έχουν περισσότερες πιθανότητες επιτυχίας και οι αστακοί που είναι πιο κάτω στην ιεραρχία θα παλεύουν για μια θέση στην τροφική αλυσίδα και στην επιβίωση. Και όλο αυτό γιατί τα τρόπαια και οι επιθυμίες παραμένουν τα πιο πρωτόγωνα και αρχαίγωνα ένστικτα και ο άνθρωπος εξελίσσεται μόνο
τεχνολογικά, εξελίσσεται επιστημονικά και δεν εξελίσσεται πνευματικά. Δεν είναι και εύκολο άλλωστε να μεταδώσεις πνευματική γνώση. Ένα εργαλείο που το έφτιαξαν οι παλαιότερες γενιές, εμείς θα το πάρουμε έτοιμο. Και ήδη είμαστε ένα βήμα πιο μπροστά. Αυτή είναι ο τρόπος που εξελίχθηκε ο άνθρωπος, είναι η μετάδοση της γνώσης από την προηγούμενη γενιά στην επόμενη, η μνήμη. Το ότι μπορεί μια γενιά ουσιαστικά να κουβαλάει τη μνήμη της προηγούμενης και να μαθαίνει από τις ιστορίες, από τα λάθη, από το πρακτέο. Δεν μπορεί να γίνει αυτό πνευματικά όμως. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά, έχουν σκεφτεί πάρα πολλοί άνθρωποι, υπάρχουν κείμενα φιλοσόφων, κείμενα θεολόγων, θρησκείες, επιστήμονες, φιλόσοφοι, πάρα πολλά έχουν γραφτεί και από λογοτέχνες, οτιδήποτε. Αλλά το να καταφέρεις να ξεφύγεις από τα ένστικτά σου και να καταφέρεις να ξεφύγεις από την ανθρώπινη υπόσταση είναι κάτι που πρέπει να κατορθώσεις μόνος σου κατά λίγο. Πάντα φυσικά μπορείς να έχεις βοήθειες και κατευθυντήριες γραμμές από όλους αυτούς που το κάνανε πριν από σένα ή καλύτερα από σένα, αλλά και μόνο η συνειδητοποίηση και η απόφαση του να κάνεις κάτι τέτοιο είναι προσωπική δουλειά. Και γι' αυτό ο άνθρωπος ως ανθρωπότητα και ο άνθρωπος ως κοινωνία πολύ δύσκολα θα καταφέρει να ξεφύγει από τα ένστικτά του και να γίνει το που φιλοδοξεί να γίνει και να φτάσει να γίνει Θεός μόνος του. Και είναι και τελείως αδύνατο να φτάσει να γίνει Θεός μόνος του. Και γι' αυτό και πολύ λίγοι άνθρωποι καταφέρνουν σε κάθε κοινωνία να κάνουν ακριβώς αυτό. Να δουν την κατάσταση που βρίσκονται, να συνειδητοποιήσουν την δυνατότητα για κάτι ανώτερο, δυνατότερο, για να γίνουν κάτι πολύ πιο ουσιώδες και πολύ μεγαλύτερο και καταφέρουν να κυριαρχήσουν και να ξεφύγουν. Ο άνθρωπος μπορεί να ξεφύγει. Η ανθρωπότητα δεν δίνει τέτοια δείγματα. Όσο πιο πολύ απομακρυνόμαστε από την φύση και όσο πιο πολύ εξελισσόμαστε και όσο πιο έντονη και μεγάλη και ορατή και εμφανής γίνεται η διαφορά μας με την υπόλοιπη φύση, τόσο ίσως πιο δύσκολο είναι να αντιληφθούμε την ομοιότητά μας με αυτήν και να προσπαθήσουμε να ξεφύγουμε. Είναι πολύ πιο εύκολο ένας άνθρωπος που ζει με παρόμοιο τρόπο με την υπόλοιπη φύση, κυνηγώντας την τροφή του, προσπαθώντας να αναπαραχθεί και να προστατευτεί από την φύση, από ασθένειες, από καταστροφές, βλέπει την ομοιότητά του με τη φύση και ίσως μπορεί να αντιληφθεί την ανάγκη να ξεφύγει κάπως από αυτό και να διαφοροποιηθεί. Αλλά τώρα αν ο άνθρωπος νιώθει ότι είναι ένα τελείως αλόν, απλά και μόνο γιατί μπορεί να μπει στο αυτοκίνητο και να μεταφερθεί, ή μπορεί να ρωτήσει το ChatGPT και να του γράψει όλο αυτό το κείμενο που λέω αυτή τη στιγμή, που εσείς δεν ξέρετε αν το σκέφτηκα εγώ. Αλλά αυτό δεν ξεχωρίζει τον άνθρωπο από το ζώο πνευματικά. Οπότε ίσως γίνεται όλο και πιο δύσκολο ο άνθρωπος να φτάσει ψηλά. Συνειδητοποίησα μοντάροντας και ξανακούγοντας το podcast ότι σε πολλά σημεία ακούγομαι σαν ένας ανέραστος New Age entrepreneur, ξύπνα 3 η ώρα το πρωί και κάνε μόνο δουλειά για να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Όχι. Αλλά είναι διαφορετικός ο έρωτας και διαφορετικό το σεξ. Είναι διαφορετικά τα πρωτόγωνα συναισθήματα και τα πρωτόγωνα ένστικτα μάλλον, και είναι διαφορετική η βαθιά πνευματική κατάσταση και η βαθιά πνευματικότητα και τα συναισθήματα που βοηθάνε τον άνθρωπο να αναχθεί και να διαφοροποιηθεί από τα ζώα. Το αν ο άνθρωπος θα επιλέξει εν τέλει και θα καταφέρει να κάνει αυτό που δεν έκανε τα προηγούμενα 10 ή 100.000 χρόνια και να κινηθεί προς μια άλλη κατεύθυνση, μένει να φανεί.